Agent Magician και πάλι, και βλέπετε έχουμε μια φυσιολογική τράπουλα. Θα πάρω την τράπουλα και θα σας παρουσιάσω τους δύο Joker. Αυτό το κόλπο το επινόησε ο Jay Sankey και ονομάζεται Just Joking. Τους δύο Joker θα τους χρησιμοποιήσω σε λίγο. Τους αφήνω εδώ για να τους βλέπετε. Θα πάρω την τράπουλα και αφού την ανακατέψω, 2 λεπτά, θα πάρω οποιοδήποτε φύλλο από μέσα. Μην ανησυχείτε, δεν το βλέπω. Δείτε το. Εντάξει. Η υπόλοιπη τράπουλα εδώ και θα πάρω το φύλλο και θα μπει οπουδήποτε στην τράπουλα. 1, 2, 3. 3 roll cut. Και έχουμε την τράπουλα. Θα την ανακατέψω. Και τώρα θα πάρω τον πρώτο Joker. Εδώ. Και θα δείτε ότι με ένα τρίψιμο μόνο με ένα έχει εξαφανιστεί. Ψάχνει μέσα στην τράπουλα για το φύλλο. Θα πάρω το δεύτερο και θα κόψω. Με μια κίνηση έχω καταφέρει και συγγνώμη, έχω καταφέρει και 2 λεπτά. Και οι Joker έχουν παγιδεύσει μόνο ένα φύλλο. Για να δούμε όμως ποιο είναι αυτό το φύλλο. Το 5 καρό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Magician Agent. Παρακαλώ σχολιάστε για περισσότερα βιντεάκια.